παιχνίδι είναι απλό. Άνθρωποι πετούν το μπαλάκι. Σου πετάω το μπαλάκι, μου το πετάς πίσω. Υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Να πιάσω το μπαλάκι ή το μπαλάκι να πέσει κάτω. Είναι και τα δύο εντάξει. Μαθαίνουμε από το μπαλάκι. Το μπαλάκι δίνει πληροφορίες. Αν για παράδειγμα δεν μπορέσω να το πιάσω, κάτι χρειάζεται να αλλάξω με τα χέρια μου. Ή αν το πετάξω με λίγη δύναμη, δεν φτάνει απέναντι. Άρα το μπαλάκι μου δίνει πληροφορίες, δεν κάνει κριτική. Μαθαίνουμε από το μπαλάκι. Οι μπαλιές αυξάνονται όπως και τα πράγματα και οι άνθρωποι στη ζωή μας. Φαντάσου ότι η ζωή είναι έτσι, κάθε μπαλάκι και ένα τώρα. Όσο παίζεις, μαλακώνεις τις αρθρώσεις, εισπνέεις, εκπνέεις, μπορείς και μαθαίνεις να υποδέχεσαι το μπαλάκι. Και ενώ παίζεις, μπορεί να έρχεται μία φωνούλα στο αυτί και να σου λέει «Δεν το έκανες καλά, το πέταξες πολύ δυνατά, πολύ μακριά, πολύ κοντά, έκανες τον άλλο να σκύψει». Αγνόησέ την και πες στον εαυτό σου «Τώρα κάνω μια δουλειά». Πετάω το μπαλάκι και καθώς παίζουμε το παιχνίδι της ζωής, η πολυπλοκότητα αυξάνεται και τα μπαλάκια γίνονται περισσότερα. Και κάποια από αυτά πέφτουν κάτω. Θα σταματήσω τη ροή για να πιάσω τα μπαλάκια ή πρέπει να μάθω να μαζεύω τα μπαλάκια που πέφτουν ενώ τα πράγματα συνεχίζουν να συμβαίνουν. Έχεις επιρροή μόνο όσο το μπαλάκι βρίσκεται στο δικό σου χέρι. Δηλαδή τώρα και τώρα πάβεις πια να έχεις επιρροή. Ο στόχος δεν είναι να υπάρξει τελειότητα. Ο στόχος είναι να κρατηθεί το μπαλάκι όσο γίνεται στη ροή. Όταν το μπαλάκι πέσει, δεν απέτυχες. Το μπαλάκι σου έδωσε μια καινούρια πληροφορία που χρειάζεται να την ακούσεις για να μάθεις τι θα κάνεις για να μπορείς να το κρατάς στη ροή. Πετάμε και πιάνουμε το μπαλάκι κάθε φορά με τον τρόπο που μπορούμε. Δεν ζητάμε συγγνώμη. Κάνουμε αυτό που μπορούμε και ο άλλος κάνει το ίδιο. Μερικές μπαλιές θα είναι άστοχες. Έτσι είναι η ζωή. Χρειάζεται χαλαρότητα, ετοιμότητα και παρουσία. Όταν σκεφτόμαστε το μπαλάκι που έπεσε πριν κάτω ή το μπαλάκι που θα ρίξουμε μετά, χάνουμε το τώρα. Το κάθε τώρα δίνει πληροφορίες. Τα παιδιά, οι σχέσεις, η οικογένεια μας δίνουν πληροφορία μέσα από τα μπαλάκια που πετάμε ο ένας στον άλλον. Εμείς θα μπορέσουμε να τα ακούσουμε. Ball Game. Παίζοντας το τώρα. Μαζί ξεχωριστά. Ένα παραμύθι για την τέχνη της παρουσίας. Θα ακούσουμε τα μπαλάκια που μας πετάει η ζωή. Θα ακούσουμε τα παιδιά μας. Link in my bio.